του Τρικάλου. Για την απονομή, ο κύριος Δαφίος Φιλίππης, Καμία Συντέκε και γραμματέας του Πρωταθλητικού Δυτικού Συλλόγου Λάρισα. Τέτοια θέση ο Χιλιάς Ιτούλας, Γυμναστικός Λάρισα. Στην πέμπτη θέση, Γιώργος Παπαχρήστος, Αστυνιός. Στην τέταρτη θέση, Σπύρος Παπαδόπουλος, Αστυνιός. Τρίτη θέση, Χρήστος Κοτήλας, Ποδηλατικός Σύλλογος Τρικάλων. Μπράβο Χριστό! Δεύτερη θέση, Ιωάννης Μούγκος, Ποδηλατικός Σύλλογος Τρικάλων. Μπράβο Γιάννη! Και πρωταθλητής Κεντρικής Ελλάδος κατηγορίας Καμπέζεν, Χρήστος Γκούνας, Ποδηλατικός Σύλλογος Τρικάλων. Μπράβο Χριστό! Να ανέβει πάνω στο άλλο. Μπράβο παιδιά! Μια κοντά. Όλοι κοντά. Ελάτε λίγο κοντά, όλοι μαζί. Μπράβο Βασίλη. Εδώ κοιτάξτε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους αθλητές και στους γονείς που συμμετείχαν.